Το ελαφάκι με τη χρυσή καρδιά. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μικρό χωριουδάκι, φωλιασμένο βαθιά μέσα στο δάσος, ζούσαν πλάσματα μικρά και μεγάλα που μιλούσαν, γελούσαν και τραγουδούσαν μαζί σαν μια μεγάλη οικογένεια. Το χωριό λεγόταν Χιονόφωτο, γιατί κάθε πρωί, όταν ο ήλιος ανέβαινε, οι στάλες της δροσιάς πάνω στα φύλλα άστραφταν σαν μικρές χιονονυφάδες. Τα σπιτάκια ήταν φτιαγμένα από κορμούς, φύλλα και βρύα και στις σκεπές τους φύτρωναν λουλουδάκια που δεν μαραίνονταν ποτέ. Εκεί ζούσαν όλα τα ζωάκια του δάσους. Φιδάκια που σφύριζαν σαν μικρές φυσαρμόνικες, λαγουδάκια που πηδούσαν πάνω στα μανιτάρια και γελούσαν, σκιουράκια που έπαιζαν κυνηγητό στα κλαδιά και πουλάκια που κάθε πρωί ξυπνούσαν το χωριό με τραγούδια γλυκά σαν μέλι. Ανάμεσά τους ήταν και ένα μικρό ελαφάκι, η Ήριδα. Είχε βλέμμα γλυκό σαν πρωινό φως και καρδιά τόσο τρυφερή που κανείς δεν μπορούσε να θυμώσει μαζί της. Όμως η Ήριδα είχε κάτι που την έκανε να ξεχωρίζει. Τα ποδαράκια της ήταν πολύ ψηλά και λεπτά, σαν καλάμια που τα φυσά ο άνεμος. Τα άλλα ζωάκια γελούσαν μαζί της. Το φιδάκι ψιθύριζε. Αν φυσήξει λίγο ο άνεμος θα την πάρει μαζί του. Και ο λαγός ξεκαρδιζόταν. Πώς δεν μπλέκεται στα κλαδιά με τόσο ψηλά ποδαράκια? Η Ήριδα τότε κοκκίνιζε σκύβοντας το κεφαλάκι της. Μόνο η μανούλα της, η καλή Ελαφίνα, την αγκάλιαζε κάθε βράδυ και της έλεγε «Να θυμάσαι, μικρή μου, τα ποδαράκια σου είναι θείο δώρο. Θα έρθει μία μέρα που θα το καταλάβεις». Η Ήριδα χαμογελούσε λίγο, χωρίς να το πολύ πιστεύει. Και οι μέρες κυλούσαν γαλήνιες στο χωριό Χιονόφωτο, ώσπου ένα πρωί ο ουρανός σκέπασε το χωριό με άσπρες παχές νυφάδες. Το δάσος ξύπνησε ντυμένο στα λευκά. Το χιόνι έπεφτε πυκνό σαν ζάχαρη άχνη πάνω στα δέντρα και τα ζωάκια ξεπρόβαλαν στις πόρτες τους θαμβωμένα από τη λάμψη. Τα μικρά ετοιμάζονταν να πάνε σχολείο. Οι μαμάδες φώναζαν «Μείνετε μέσα, έχει πολύ χιόνι». Μα τα ζωάκια πείσμωσαν «Θα πάμε, δεν είμαστε μωρά». Και έτσι, τυλιγμένα με τα κασκολάκια τους, ξεκίνησαν γελώντας. Όμως το χιόνι δεν σταματούσε, έριχνε και έριχνε, ώσπου ο δρόμος χάθηκε κάτω από ένα παχύ στρώμα πάγου. Τα ποδαράκια τους πάγωσαν και σιγά σιγά τα ζωάκια άρχισαν να κουράζονται. Κάθισαν κάτω από ένα μεγάλο δέντρο να ξεκουραστούν. Το φιδάκι κουλουριάστηκε, το λαγουδάκι έκλεισε τα μάτια του και ένα-ένα τα ζωάκια αποκοιμήθηκαν από το κρύο. Η Ήριδα που είχε μείνει λίγο πιο πίσω είδε τους φίλους της ακίνητους μέσα στο χιόνι και τα μάτια της άνοιξαν διάπλατα. «Όχου, αν μείνετε έτσι θα σας περάσουν για χιονανθρώπους με αυτιά», φώναξε και άρχισε να τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Το χιόνι της έφτανε σχεδόν ως τη μύτη, μα εκείνη δεν σταματούσε. Τα ψηλά της ποδαράκια έμπαιναν μέσα και έβγαιναν έξω σαν ελαττήρια. «Πάμε, Ήριδα, πάμε! 1, 2, 3, χοπ», μουρμούριζε μόνη της και κάθε φορά που πήδαγε τειναζόταν χιόνι παντού, σαν να πετούσαν πούπουλα. Ένα-ένα τα ζωάκια τα σήκωσε στην πλάτη της, το φιδάκι που κουλουριάστηκε γύρω από το λαιμό της και φώναζε «Κάνει ψύχρα, τουλάχιστον τώρα έχω κασκόλ με αυτιά». Το λαγουδάκι που ανέβηκε πιο πάνω και φώναζε «Πιο γρήγορα, θέλω καρότα με κακάο». Και το σκιουράκι που τσίριζε «Πρόσεχε, θα μου πέσει η ουρά μέσα στο χιόνι». Η Ήριδα όμως δεν σταματούσε. Πατούσε γερά με τα καλαμάκια της, όπως τα έλεγε το φιδάκι, και έφτασε λαχανιασμένη στο χωριό. Μόλις την είδαν οι κάτοικοι του Χιονόφωτου να φέρνει στην πλάτη της όλη την παγωμένη παρέα, έμειναν με το στόμα ανοιχτό. Είχαν μόλις οργανώσει μια ομάδα για να πάνε να βρουν τα μικρά τους στο δάσος, γιατί το χιόνι είχε φτάσει πια ως τα παράθυρα και ο αέρας λυσομανούσε. Ετοιμάζονταν να ξεκινήσουν με φανάρια, κουβέρτες και σκοινιά, όταν ξαφνικά μέσα από το άσπρο πέπλο του χιονιού ξεπρόβαλε η μικρή Ήριδα λαχανιασμένη, με το φιδάκι κουλουριασμένο γύρω από το λαιμό της, το λαγουδάκι στην πλάτη της και το σκιουράκι να κουνά την ουρά του πάνω κάτω σαν σημαία. Οι μαμάδες έβαλαν τα κλάματα, οι μπαμπάδες χειροκροτούσαν και όλοι μαζί φώναζαν «Η Ήριδα, η μικρή Ήριδα τους έσωσε». Το φιδάκι ξεκουλουριάστηκε και είπε με στόμφο «Το ήξερα ότι θα τα καταφέρει. Της το είχα πει».
Σχεδόν. Και ο λαγός φώναξε: «Να δώσουμε στην Ήριδα όσα καρότα θέλει». Η Ήριδα χαμογέλασε με το χιόνι στα αυτιά και τη μουσούδα της να αχνίζει. «Δεν θέλω καρότα, μόνο λίγη σοκολάτα», είπε και έκατσε κάτω κουρασμένη γελώντας. Το μικρό ελαφάκι είχε δώσει όλη του τη δύναμη. Το πήγαν σπίτι του. Προσεκτικά το έβαλαν στο κρεβάτι του και το σκέπασαν με κουβέρτες. Του έβαλαν μια σταγόνα μέλι στη μύτη, γιατί όπως είπε το φιδάκι, όποιος κάνει τον ήρωα χρειάζεται και λίγο γλυκό. Όταν συνήλθε, τα ζωάκια ήταν όλα γύρω του, ζεστά και γελαστά. Το λαγουδάκι είπε: «Συγγνώμη Ήριδα, κι εγώ που νόμιζα ότι τα ποδαράκια σου είναι για διακόσμηση». Και η Ήριδα χαμογέλασε. «Μην ανησυχείς, την επόμενη φορά, αν χρειαστεί, θα σας κουβαλήσω ξανά. Αλλά να φέρετε και ζεστή σοκολάτα». Τότε όλα τα ζωάκια άρχισαν να γελάνε δυνατά. Η μανούλα της την αγκάλιασε σφιχτά και ψιθύρισε: «Είδες μικρή μου, τα ποδαράκια σου ήταν τελικά δώρο». Και εκείνη απάντησε με ένα νησταγμένο γελάκι: «Ναι μαμά, αλλά αύριο πάρε μου ζεστές κάλτσες, γιατί το χιόνι τσιμπάει». Και από τότε κάθε φορά που έπεφτε χιόνι στο χωριό χιονόβοτο, τα ζωάκια έλεγαν: «Να είμαστε καλοί, γιατί ποτέ δεν ξέρουμε ποιος έχει τα ποδαράκια που θα μας σώσουν». Και το μικρό ελαφάκι με τα ψηλά ποδαράκια έγινε η πιο αγαπημένη ηρωίδα του δάσους. Και όλοι έμαθαν πως η καλοσύνη είναι πιο δυνατή και από το πιο βαρύ χειμώνα του κόσμου. Κι έτσι έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα, με καρδιές ζεστές σαν τον ήλιο μέσα στο χιόνι και χαμόγελα που δεν έλειωσαν ποτέ.